Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω μια φανταστική ζαμπονοτυρόπιτα, απλή για το πασχαλινό σας τραπέζι, αλλά πάρα πολύ εντυπωσιακή, με λίγα υλικά και θα την κάνουμε πλεξούδα. Παιδιά, θα ξετρελαθείτε. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι ρεγκάτο, είναι ζαμπόν, είναι κρέμα τυρί, ντομάτα που την έχω κόψει σε κυβάκια, έχω βάλει αλάτι, πιπέρι, εδώ έχω σουσάμι άσπρο μαύρο, αυγό και θα την κάνουμε με φύλλο που είναι κουρού, παιδιά, ούτε σφολιάτα ούτε κρούστας. Είναι πάρα πολύ ωραίο το φύλλο κουρού. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη διαδικασία. Λοιπόν, το πρώτο στάδιο, παιδιά, είναι να κατέψουμε όλα τα υλικά για αυτή τη φανταστική γιορτινή πλεκτή ζαμπονοτυρόπιτα που θα κλέψει τις εντυπώσεις στο πασχαλινό μας τραπέζι. Έχω παρέα εδώ και τον κουνελάκο και τις πασχαλίτσες μου. Λοιπόν, έχω βάλει το ζαμπόν, αφού το έχω κόψει κυβάκια. Θα βάλω το ρεγκάτο μου. Την κάνω χρόνια, παιδιά, αυτή τη ζαμπονοτυρόπιτα στη σελίδα μου και είναι άλλο πράγμα. Θα βάλω το κρέμα τυρί, όποια μάρκα θέλετε. Δεν βάζω κρέμες γάλακτος, τίποτα, κρέμα τυρί που είναι φανταστικός ο συνδυασμός με το ζαμπόν, το ρεγκάτο και την ντοματούλα. Κυβάκια την έχουμε κόψει, έχουμε βάλει λίγο αλατάκι, πιπεράκι και ανακατεύω αυτά τα υλικά πολύ καλά. Είναι γέμιση δηλαδή για τη ζαμπονοτυρόπιτα. Όλα τα υλικά τα βρίσκετε κάτω στο κουτί περιγραφής, λέει πατήστε τα υλικά εδώ. Μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen και βρίσκετε τα υλικά, χρόνο ψησίματος, διαστάσεις σταμψιών, τα πάντα σε καρτέλες. Λοιπόν, ένα καλό ανακάτεμα και έρχομαι τώρα να δείτε πώς θα την κάνουμε μια φανταστική πλεκτή ζαμπονοτυρόπιτα. Λοιπόν, το πακέτο έχει δύο φύλλα κουρού. Εμείς θέλουμε το ένα για να κάνουμε μία πλεξούδα. Αν θέλετε, κάνετε δύο. Το αφήνω πάνω στο χαρτάκι του και παίρνω ένα πλάστη, το ανοίγω λίγο. Να το ισιώσω. Παιδιά, είναι φανταστική, είναι εύκολη και είναι και πολύ εντυπωσιακή για το πασχαλινό τραπέζι, να μην κάνουμε τα ίδια και τα ίδια. Και η ζαμπονοτυρόπιτα τρώνε όλοι. Μην ξεχνιόμαστε, θέλουμε subscribe στο κανάλι μας γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Θέλουμε πολλά like στη σελίδα μας στο Facebook και τρελοκουζίνα της Βασούλας και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter, Vasia Crazy Kitchen. Πάμε να κάνουμε την πλεξούδα. Πρώτα, κόβω εδώ πέρα, από εδώ και από εδώ πέρα, γιατί θέλω να τη διπλώσω. Και τώρα θα κάνω χιαστό, παιδιά, εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ γνωστό το σχέδιο, χρόνια κυκλοφορεί παντού και είχα πάρα πολύ καιρό να την κάνω και είπα να σας κάνω κάτι διαφορετικό. Και τώρα θα πάμε να κόψουμε και από εδώ πέρα. Η γέμιση είναι εύκολη, είναι γρήγορη και όχι πολλά υλικά. Και κόβω και εδώ, όπως είναι εδώ, για να την κλείσω, να μην μου φύγει η γέμιση. Οκ. Τώρα θα βάλουμε συμπαθητικούλα γέμιση που λέει και η Κέιτι Θεά, η Ρωσίδα. Λοιπόν, θα βάλω στο κέντρο γέμιση, μπόλικη, μπαμπάτσικη, δεν θέλω τσιγκουνιές. Μπορείτε να βάλετε και ό,τι άλλο αλατικό θέλετε, παιδιά. Μπορείτε να το αντικαταστήσετε το ζαμπόν με γαλοπούλα, με μπέικον. Απλά η ζαμπονοτυρόπιτα την τρώνε όλοι και σκέφτηκα να σας την κάνω με ζαμπόν εγώ. Λοιπόν, εδώ πέρα, να είμαστε καλά και του χρόνου να σας ξαναφτιάξω διάφορα. Λοιπόν, ωραία γέμιση, μπαμπάτσικη. Λοιπόν, και τώρα τι κάνουμε? Πρώτα παίρνουμε από εδώ να κλείσουμε. Το βλέπετε. Μετά από κάτω και κάνουμε χιαστή. Κοτσίδα. Είναι πάρα πολύ εύκολο, μην σας φοβίζει τίποτα. Παιδιά, το φύλλο κουρού δεν το πολύ συμπαθούσα, αλλά τώρα μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ πέρα. Και αρχίζουμε τώρα να κάνουμε την κοτσίδα μας.
ταψί, έβαλα ραδόκολα και έβαλα την κοτσίδα που είναι σαν κοτσίδα, δεν θέλω γέλια, έτσι. Λοιπόν, αυτή μπορείς, αυτή σας έκανα, η γεύση μετράει. Εσείς μπορείτε να την πλέξετε πιο ωραία. Λοιπόν, σας βλέπω, μην γελάτε. Τώρα έχω χτυπήσει το αυγό για χρώμα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και θα βάλω και το μαύρο κούκι από πάνω, το σουσάμι. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 στον αέρα, θα την ψήσω 45 λεπτά περίπου στους 180. Παιδιά, είναι φανταστική, είναι συμπαθητικούλα, είναι όμορφη, είναι μπαμπάτσικη και είναι λαχταριστή. Την έψησα στους 180 στον αέρα 35 λεπτά. Ο χρόνος ψησίματος είναι από 30 έως 40 λεπτά, αναλόγως στο φούρνο σας. Θέλω να τη φτιάξετε όλοι, θέλω να τη βγάλετε στα πασχαλινά σας τραπέζια, θα ενθουσιαστούν οι πάντες. Και φυσικά θέλω να κάνετε πολλά subscribe στο κανάλι μας, γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Να με τρελάνετε με τα σχόλιά σας από κάτω, γιατί είστε η καλύτερη μου παρέα. Σας αγαπώ πάρα πολύ για όλα και εγώ και η σκηνοθετάρα μας, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά!